Περιμένετε, παιδιά, περιμένετε να κάνετε. Τώρα την έφαγε την μπανάνα, πάει. Άντε, παιδιά, στη γαλήνη. Παγώσουμε την μπανάνα. Στο μικρόφωνο, Δημήτρη. Και συνήθως τα Χριστούγεννα κάνουμε πολλές τρέλες. Εσύ έχεις κάνει κάποια τρέλα που σου μείνει. Εγώ, η ζωή μου η ζωή είναι μια τρέλα. Δεν έχω εποχή. Χριστούγεννα, πού θα περάσεις? Σκέφτομαι στις Άλπεις, αλλά αναλόγως. Δεν θα τραγουδάς. Αναλόγως, όσο με αντέξουν βέβαια και χτες. Δεν θα τραγουδάς. Όχι, γιατί έφυγα από το μαγαζί. Τέλεια. Γιατί τέλεια. Γιατί τέλεια. Θα πας διακοπές στις Άλπεις, γι' αυτό. Α, θα ξεκινήσω σε άλλο μαγαζί όμως μετά, οπότε δεν είναι τέλεια. Οπότε πάλι θα δουλεύεις. Ωραία, καλά να περάσεις. Πάμε, γεια σας. Γεια σας. Το κορίτσι μου έχω χάσει και τα νεύρα μου έχουν σπάσει από την ταράχη. Μήπως μου την έχουν στήσει. Γιούλια, σε καλωσορίζουμε στη Θεσσαλονίκη καταρχήν και θέλαμε να μας πεις αν σε ενδιαφέρει επαγγελματικά να τραγουδήσεις και στη Θεσσαλονίκη, γιατί δεν έχει γίνει αυτό. Πάρα πολύ. Σου έχει γίνει κάποια πρόταση? Ναι. Γίνει κάποια. Κάθε μέρα. Γιατί δεν είσαι ποτέ? Γιατί έχω διάφορα στο μυαλό μου, τα οποία όταν έρθει η σωστή στιγμή, θα κάνω για τη σωστή κίνηση. Ζουλιά, σε αποκαλούν η Paris Hilton της Ελλάδας. Τι είχα πει για αυτό? Η Paris Hilton πλέον είναι γριά. Οπότε δεν νομίζω ότι πολλά και κυνηγάει αυτό το χάος. Άμα σου λέγανε κάτι να ζήσεις από το έτος που πέρασε, από τα προσωπικά σου, τα επαγγελματικά σου ή και από τις χώρες, από αυτά που γίνανε στην Ελλάδα, δεν ξέρω. Θα σβήνα πολλά, αλλά πιστεύω ότι αν δεν τα έκανα αυτά που έκανα, ακόμα και τα λάθη, δεν θα ήμουν η Τζούλια, οπότε είναι σαν να νερώτη η Τζούλια. Τις γιορτές πώς σκέφτεσαι να τις περάσεις? Στις Άλπεις. Μακριά, εκτός Ελλάδας, δεν επιλέγεις δηλαδή Ελλάδα. Δεν είναι τόσο μακριά. Και επαγγελματικά τι να περιμένουμε από σένα, υπάρχει κάποια συνεργασία στα σχέδια? Τα πάντα και τα καλύτερα.
Με ποιον Έλληνα τραγουδιστή θα ήθελες να συνεργαστείς? Με αυτόν που θεωρώ ότι ταιριάζουμε, αν μη τι άλλο, επαγγελματικά. Και... Ποιος συγκέτης θα ήθελες να κάνεις ένα τραγούδι για σένα? Α, είναι πολύ, αλλά... Εντάξει, κοίτα, είναι το τραγούδι, αν μου αρέσει. Αυτό ακούω, και από εκεί και πέρα επιλέγω. Λοιπόν, Τζούλια, τελειώνοντας, γιατί οι γιορτές θέλω να τελειώσουμε με μια ευχή. Τι εύχεσαι σε όλο τον κόσμο τις Άγιες ημέρες των Χριστουγέννων που έρχονται? Τι? Τις Άγιες ημέρες των Χριστουγέννων που έρχονται. Τι εύχεσαι στον κόσμο? Τίποτα. Ο Θεός να μας έχει καλά. Το. Και για τη χώρα μας γενικότερα, στους πολιτικούς μας μια ευχή, ένα μήνυμα. Δεν τα πάω καλά με την πολιτική, δεν το έχω. Τώρα μας μία εκεί που θα ήθελες να δω πώς θα ήθελες να δεις την Ελλάδα την επόμενη χρονιά. Τι θα ήθελες να συμβεί σαν χώρα, σαν... Κάποιοι λένε ότι έχουν οικονομική κρίση, κάποιοι λένε... Κοίτα, θα σου πω κάτι. Θεωρώ ότι η Ελλάδα είναι σε αρκετά καλή κατάσταση, διότι έχω πάει σε διάφορα μέρη και ασχέτως από όλο αυτόν τον αρνητισμό που έχουμε, θεωρώ ότι έχουμε κάποια πολύ καλά στοιχεία και αυτή η μιζέρια και η κρίνια και τη στοιχεία που μεταφέρουμε είναι λάθος. Να είστε καλά, σας αγαπώ. Ευχαριστώ.